να πληρώσει τα έξοδα και τι θα γίνει με αυτή την υπόθεση, αν έχει δώσει κατάθεση στην αστυνομία ή όχι ακόμα και τι περιμένουν οι γιατροί για να δώσουν το πράσινο φως. Έχεις και εσύ, Τζόρτζια, ρεπορτάζ, έτσι δεν είναι? Εμείς έχουμε ρεπορτάζ. Αναρτήσαμε χθες και κάποιες φωτογραφίες, αλλά και βιντεάκι στο youweekly.gr με την Φρόσο Κυριάκου. Θα το πούμε όμως μετά, να δούμε πρώτα τις δηλώσεις, σωστά? Βεβαίως, σας παρακολουθήσουμε τις δηλώσεις του δικηγόρου της Μίνας και μετά είμαστε εδώ με όλο το πλήρες ρεπορτάζ. Είναι εδώ κοντά μας λοιπόν, όπως ήδη σας είπα, ο κ. Γιάννης Κολέτης, που είναι ο δικηγόρος της Μίνας Αρναούτη, της 30χρονης κοπέλας που ήταν στο αυτοκίνητο. Καλώς ορίσατε, κύριε Κολέτη. Καλησπέρα σας. Έχει αρχίσει να θυμάται, έχει δώσει κατάθεση, έχει περιγράψει πράγματα? Θυμάται το περιστατικό. Μπορούμε να το πούμε ότι θυμάται το περιστατικό πώς έχει γίνει. Κατάθεση δεν έχει δώσει ακόμα. Δεν το επιτρέπουν οι γιατροί. Ξέρει το θάνατο του Παντελίδη? Το πληροφορήθηκε. Πότε? Νομίζω πριν 2 μέρες, 3, δεν θυμάμαι καν. Τι θυμάται για το τροχαίο, τι σας έχει? Κοιτάξτε, δεν είναι επίθυμο να δημοσιοποιήσω τώρα τη συζήτηση. Αυτό το καταλαβαίνετε και ειδικά πριν δώσει την κατάθεσή της. Και αυτή τη στιγμή μας βλέπει κιόλας, διότι έχει και τηλεόραση στη μονάδα αυξημένης φροντίδας. Τα περαστικά μας. Και είναι και δική της επιθυμία βεβαίως να μην δημοσιοποιήσουμε το περιεχόμενο της συζήτησης αυτή. Ήξερε ότι ο Παντελής Παντελίδης ήταν υπό την επίρρεια αλκοόλ? Γιατί διαβάζω. Σε όλο αυτό το πόλεμο θα σας μιλήσω ανοιχτά, κύριε Κολέτη. Αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι γίνεται μια μάχη χαρακομμάτων αυτή την ώρα από διάφορες πλευρές για το ζήτημα των αποζημιώσεων. Έχει και τεράστια έξοδα πια. Πώς καλύπτονται αυτά τα έξοδα πρώτα απ' όλα? Τα έξοδα αυτή τη στιγμή δεν καλύπτονται. Δεν ήταν ασφαλισμένοι. Υπήρχε ένα θέμα με την ασφάλιση. Αυτά θα καλυφθούν από την ασφαλιστική εταιρεία αργότερα. Ποιος οδηγούσε το αυτοκίνητο? Η εντολέας μου μας έχει πει ποιος οδηγούσε το αυτοκίνητο, αλλά δεν επιθυμεί να το δημοσιοποιήσει πριν δώσει κατάθεση. Αυτό πρέπει να το σεβαστεί. Δεν θέλει να το βγάλει στον αέρα. Είναι πολύ απλό. Δεν το καταλαβαίνω με ποια έννοια. Αν μένει, επειδή όλοι ξέρουμε τις εκθέσεις που υπάρχουν, τα απορίσματα, τις μαρτυρίες ότι οδηγούσε ο Παντελής Παντελίδης. Εγώ δεν έχω δει καμία έκθεση και κανένα πόρισμα. Η δικογραφία συνεχίζεται, η προανάκριση συνεχίζεται. Εγώ δεν έχω πάρει στα χέρια μου τίποτα. Εκτός αν δεν οδηγούσε ο Παντελής Παντελίδης. Θέλω να πω ότι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι βαρύτατα τραυματισμένος στην εντατική, σε μια μονάδα αυξημένης φροντίδας. Και απ' την άλλη υπάρχει μια, μια εικόνα για το ποιος οδηγούσε το αυτοκίνητο. Δεν καταλαβαίνω γιατί διστάζει να το πει. Όχι, δεν θέλουμε να το πούμε δημόσια. Παζαρεύετε? Όχι βέβαια. Αλλά κανέναν δεν παζαρεύουμε. Από τη στιγμή που η εντολέας δεν επιθυμεί να δημοσιοποιήσει αυτό το πράγμα. Η δική σας υποχρέωση είναι να το αποδεχτείτε, δεν το συζητώ. Από εκεί και πέρα, όταν θα καταθέσει στην τροχέα, που θα γίνει κάπως σύντομα, φαντάζομαι, θα έχετε προφανώς την πληροφόρηση τι έχει γίνει. Δεν ταιριάζει στην ηθική της οικογένειας Αρναούτη, να σας το πω, να το καταλάβετε. Δεν ταιριάζει στην ηθική τη δική μου. Δεύτερον και τρίτον, ένα αυτοκίνητο ασφαλίζεται ως αυτοκίνητο. Δεν ασφαλίζεται ούτε ο οδηγός ούτε ο συνοδηγός. Επομένως, σας το λέω στεγνά νομικά δηλαδή, τώρα επειδή θέσατε το θέμα, είτε οδηγούσε ο ένας είτε οδηγούσε ο άλλος, από αυτά που βγαίνουν στη δημοσιότητα, τεχνικά νομικά δεν έχει πρόβλημα. Ένα άλλο ερώτημα που τίθεται είναι ότι και νομικά υπάρχει συνυπευθυνότητα των επιβαινόντων στο αυτοκίνητο όπως η εντολέα σας, εάν γνωρίζουν την κατάσταση του οδηγού. Αν ξέρουν δηλαδή ότι ο οδηγός είναι μεθυσμένος. Ότι υπήρξε και ένας προβληματισμός, λέει, πριν ξεκινήσουν όλοι μαζί, ότι δεν μπορεί να οδηγήσει γιατί είναι λιώμα. Εάν λοιπόν σε οποιοδήποτε τροχαίο ατύχημα αποδειχθεί μια τέτοια κατάσταση, γιατί είναι θέμα αποδείξεως, πράγματι υπάρχει ένα συντρέχον πτέσμα και περικόπτεται η αποζημίωση του συνεπιβάτη κατά ένα ποσοστό 20% περίπου. Όλη αυτή η συζήτηση προϋποθέτει βέβαια ότι καταλήγουμε στο ότι κάποιος είναι οδηγός συγκεκριμένος, διότι αυτή είναι η υπόθεση εργασίας που κάνετε, διότι η άλλη πλευρά λέει ότι δεν οδηγούσε ο άνθρωπος. Ξέρουμε από το ρεπορτάζ ότι είναι η άποψη των πραγματογνωμόνων ότι ο οδηγός ήταν ο Παντελής Παντελίδης. Αλλά εσείς πάλι με τον τρόπο που μου το λέτε, αφήνετε ορθάνυχτο το να μην ήταν ο Παντελίδης ο οδηγός. Εγώ δεν κάνω καμία δήλωση για το ποιος ήταν ο οδηγός και ποιος δεν ήταν. Σέβομαι την επιθυμία της εντολέας μου και αυτό μας ενδιαφέρει είναι η αποκατάσταση υγείας της. Πότε θα δώσει κατάθεση? Όταν θα το επιτρέψουν οι γιατροί. Αύριο θα κάνει ένα πολύ βαρύ χειρουργείο στο πόδι της. Αντιλαμβάνεστε, δεν ξέρουμε πώς θα πάει. Είναι φοβισμένοι. Ανάλογα με τις εξελίξεις και ανάλογα με το πώς θα πάει το χειρουργείο, οι γιατροί θα επιτρέψουν. Μέχρι στιγμής δεν επιτρέπουν γιατί η κατάστασή της είναι πάρα πολύ σοβαρή. Κάποια επαφή από την πλευρά της οικογένειας Παντελίδη είχατε, δηλαδή? Όχι. Δεν έχει εκφράσει καμία επιθυμία, θέλει την ηρεμία της αυτή τη στιγμή. Προσπαθεί να καταλάβει την κατάστασή της, έχει την αγωνία της για τα χειρουργεία. Δεν θέλει να έχει καμία επαφή. Μάλιστα, ακούσαμε τον κύριο Κολέτη στο live news του κυρίου Ευαγγελάτου. Είπε πάρα πολλά πράγματα ο κύριος Κολέτης, τα οποία και δεν γνωρίζαμε. Κοίτα, θες να μιλήσω εγώ? Βεβαίως, τώρα γνωρίζαμε, δεν γνωρίζαμε. Παιδιά, να πω κάτι.
εμένα μου φαίνεται και λίγο ψυχρό όλο αυτό το πράγμα το οποίο συμβαίνει. Γιατί τώρα έχουμε να κάνουμε με αποζημιώσεις, με χρήματα, με ασφαλιστικές εταιρείες. Δηλαδή έχει να μιλήσει τώρα το χρήμα. Πέρα όμως από το χρήμα υπάρχει και η ψυχολογία των δύο αυτών κοριτσιών. Υπάρχει ένας θάνατος ενός ανθρώπου. Από εκεί και μετά φεύγουμε δηλαδή από το συναισθηματικό κομμάτι και πηγαίνουμε στο αμιγώς ψυχρό κομμάτι της χρηματικής αποζημίωσης και όλα αυτά τα ερωτηματικά οδηγούσε, δεν οδηγούσε ο Παντελίδης, ο οποίος έχασε τη ζωή του, είχε πιει, δεν είχε πιει. Τι να πω, εγώ εκείνο που θέλω να πω είναι ότι συνηθίζουμε να κάνουμε ρεπορτάζ σε τέτοιες περιπτώσεις και όχι να μιλάμε πίσω από γραφεία και να λέμε διάφορες εικασίες. Όπως βλέπουμε και στα πλάνα τώρα, τη Φρόσο εμείς την είδαμε. Πήγαμε στον Ευαγγελισμό, βρεθήκαμε μαζί της. Η κοπέλα όντως πήγε γύρω στις 10:30 το πρωί, έκανε κάποιες προκαθορισμένες εξετάσεις, ακτινογραφίες, γιατί έχει ένα πρόβλημα με τον νόμο της. Έκανε λοιπόν τις εξετάσεις της, έμεινε γύρω στη 1 με 1,5 ώρα. Συναντηθήκαμε μαζί της, η ανάρτηση είναι από το youweekly.gr, είναι αποκλειστικά τα πλάνα. Είχαμε και μία συζήτηση μαζί της γιατί αναρτήθηκε και βίντεο στην συνέχεια. Ήταν συνοδευόμενη από τη μητέρα της. Το πρόσωπό της, παιδιά, δεν μπορείτε να το δείξετε, αλλά να σας πω ότι είναι το κορίτσι, δεν έχει καμία σχέση με τις φωτογραφίες τις οποίες βλέπετε από το Facebook, τις χαρούμενες, ευτυχισμένες στιγμές τις οποίες έζησε στο παρελθόν και ελπίζουμε και ευχόμαστε δηλαδή η κοπέλα να τη ζήσει και στο μέλλον, όταν θα μπορέσει να ξεπεράσει. Είναι σοκαρισμένη ακόμα. Έχει μία αγριότητα στο πρόσωπο και μία επιθετικότητα. Γιατί νιώθει ότι όποιος βρεθεί δίπλα της θέλει κάτι να τη ρωτήσει επάνω σε αυτό. Οπότε, όσο είναι ακόμα στη φάση που έχει περάσει τη σοκαριστική αυτή εμπειρία, δεν μπορεί, όπως καταλαβαίνετε, να ηρεμήσει και να μπορέσει να έρθει σε συζήτηση με κάποιον. Εμείς όμως μιλήσαμε μαζί της, μας είπε κάποια πράγματα, δεν ξέρω αν έχετε πλάνα από αυτό, από το βίντεο και τα σχετικά. Να σας πω όμως ότι είχαμε μια πολύ σύντομη συνομιλία, μας είπε ότι είναι καλά ψυχολογικά. Μας είπε ότι όλα αυτά τα οποία γράφονται και αναρτώνται κατά καιρούς, κατά διαστήματα, δεν ισχύει τίποτα από όλα αυτά. Μας είπε επίσης ότι επειδή μέσα στο δικό της το προφίλ υπάρχουν κάποιες έντονες διαμαρτυρίες από φίλους οπαδούς του Παντελίδη, όπου τις λένε πολλά και διάφορα, τις λένε ομολόγησε και όλα αυτά και πες τι συνέβη εκείνη. Δεν είναι ακόμα σε θέση ούτε να ομολογήσει ούτε να μιλήσει. Αυτή είναι η καθαρή αλήθεια. Η ίδια δεν έχει κάνει κάποια ανάρτηση ακόμα στο Facebook. Όχι. Αλλά όπως καταλαβαίνετε όλα αυτά, συν το ότι παρακολουθείτε από ψυχολόγους, είναι ακόμα σε μια κατάσταση τραγική, θα έλεγα. Ας μου επιτραπεί να το πω αυτό, αλλά είναι η εικόνα της κοπέλας αυτής, έτσι. Λοιπόν, εγώ εκείνο που θέλω να πω είναι ότι οι πληροφορίες μας είναι, αφού έφυγε η Φρόσο Κυριάκου από το νοσοκομείο, οι πληροφορίες οι δικές μας είναι ότι συναντήθηκε με τη Μίνα, με τη Μυρσίνη Αρναούτη, αλλά να πω το εξής. Μην φανταστούμε και μην αρχίσουμε να κάνουμε και να λέμε ιστορίες για γρίους ότι συναντήθηκαν και άρχισαν τα παλιά τα δικά τους και τι ωραία τι καλά και σαν να μην πέρασε μια μέρα και όλοι είμαστε... Δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Έτσι, παιδιά, προς Θεού. Όχι, γίνεται. Δηλαδή, υπάρχουν άνθρωποι που πιστεύουν ότι συναντήθηκαν δύο κοπέλες, η μία όντας στην κατάσταση που είναι. Πίστεψε. Και είπανε, έλα να κάνουμε μια selfie, να γελάσουμε. Υπάρχουν πολλοί οι οποίοι θα φανταστούν πολλά και διάφορα. Και για να μην έχουμε φαντασίες, εγώ επαναλαμβάνω ότι οι πληροφορίες οι δικές μας μέσα από το νοσοκομείο είναι ότι βρεθήκανε, αλλά βρεθήκανε και δεν είχαν λόγια να πούν η μία στην άλλη. Βρεθήκαν και άλλους λόγους, γιατί έχει μεταφερθεί, έχει φύγει από την εντατική η Αρναούτη, οπότε είχαν την ευκαιρία για ελάχιστα δευτερόλεπτα, βέβαια, μην φανταστούμε, ξαναλέω και πάλι για να μην δημιουργούμε και εντυπώσεις. Ρωτήθηκε και αν έχει σχέση με την οικογένεια Παντελίδη, έτσι. Και είπε όχι, ότι δεν έχει καμία σχέση. Δεν έχουμε καμία σχέση. Η Μίνα... Δεν έχουμε καμία σχέση. Μίνα...
Η Μίνα βρίσκεται ακόμα στη μονάδα εντατικής θεραπείας ή της αυξημένης φροντίδας? Της αυξημένης φροντίδας. Έχει μεταφερθεί. Πάντως, κορίτσια, το θέμα αυτό είναι λυπηρό από όποια πλευρά και το ψάξεις. Δηλαδή, ξεκινώντας από το τραγικό γεγονός της απώλειας, του θανάτου του Παντελή, μέχρι τους πολύ σοβαρούς τραυματισμούς των κοριτσιών κτλ. Αλλά και όλη τη συνέχεια που έχει χάσει κάθε επαφή με το συναισθηματικό κομμάτι, την τραγικότητα, και υπάρχει μια διαπραγμάτευση. Και πραγματικά, όταν άκουσα τον κύριο Βαγγελάτο να κάνει το εύλογο ερώτημα μετά από αυτό το. Σαν τρέιλερ το αντιλήφθηκα αυτό του δικηγόρου. Δεν είπε τίποτα επί της ουσίας. Σαν να κάνει μια αναμονή κοινού, ένα τηλεοπτικό παιχνίδι. Όταν του ρώτησε πολύ εύλογα αν παζαρεύει. Ναι. Σας είπα να γιάσει το στόμα του. Ήταν η απορία που είχα εδώ. Μα όλοι την έχουμε αυτή την απορία. Παιδιά, έτσι, κάνει μια τραγική ιστορία ακόμη πιο τραγική, γιατί την κάνει και απάνθρωπη. Εντελώς. Και έχουν περάσει μόνο 50 μέρες. Και θυμάστε τι είχε συμβεί και στην κηδεία του Παντελή και πόσο ο κόσμος συγκινήθηκε και ξαφνικά μετατίθεται όλη αυτή η κατάσταση σε μια ψυχρή κατάσταση, όπως είπες και εσύ, Τζόρτζια, στην αρχή, διαπραγμάτευσης. Αυτό είναι το χειρότερο, γιατί θεωρώ ότι πέρα από το ότι οι κοπέλες μπορεί να έχουν κάποια οικονομικά θέματα για να αντιμετωπίσουν όλη αυτή τη θεραπεία, η οποία θα τραβήξει ένα αλφα χρονικό διάστημα, έτσι, δεν θα είναι από τη μία στιγμή στην άλλη. Δηλαδή, θεωρώ, και μακάρι να μην βγω αληθινή, ότι θα περάσει χρόνος και θα ασχολούμαστε ακόμα με την αποθεραπεία των κοριτσιών αυτό, που σημειώνω και πάλι ότι πρώτα απ' όλα είναι η δική τους η ψυχολογία. Είναι οι δικές τους οι εικόνες, αυτές που θα κουβαλάνε στο μυαλό τους μια ζωή για ένα φίλο τους που έφυγε. Τώρα, από εκεί και μετά, αν ήταν σε κατάσταση, αν μπορούσαν και εκείνες να οδηγήσουν, αν οδηγούσαν, γιατί όλα αυτά τα σενάρια μου φάνηκαν τόσο αστεία, θα έλεγα, για να μην πω το χειρότερο. Λοιπόν, έφυγε μια ζωή. 2 ακόμα ζωές βρίσκονται σε πάρα πολύ δυσμενή θέση. Τι θέλουμε τώρα να αποδείξουμε? Από όλο αυτό το κικαιώνα, παιδιά, πραγματικά το μόνο πράγμα που μπορώ να εντοπίσω και θεωρώ ουσιαστικό είναι ότι μέσα σε αυτό το χαμό, στο κέντρο αυτού του χαμού, υπάρχει μία μάνα η οποία έχει χάσει το τόσο νέο παιδί της. Ακριβώς. Ένας πόνος ανίποτος, και δηλαδή να μην το ζήσει κανείς, εύχομαι. Και ασχολούμαστε όλοι με τα γύρω-γύρω και τις ασφαλιστικές και τα. Ναι. Βέβαια. Και τις αποζημιώσεις και όλα αυτά, και θα πάρουν, δεν θα πάρουν, και αν είχε πιει, δεν είχε πιει. Μα είναι εύλογο. Δηλαδή, το ότι μία παρέα φεύγουμε και πάμε και έχουμε πιει, δεν θα είχαμε πιει. Τι θα κάναμε δηλαδή όταν είμαστε έξω μέχρι τις 7.30 ώρα το πρωί? Βέβαια. Σε αυτό το σημείο να πούμε ότι η Μίνα Αρναούτη υπευλήθη σε ένα χειρουργείο για το πόδι της και περιμένουμε και από εκεί εξελίξεις όσον αφορά τα νεότερα για την κατάσταση της υγείας της και την αποκατάστασή της. Να πάμε να παρακολουθήσουμε ένα εκτενές ρεπορτάζ από την εκπομπή του Νίκο Βαγγελάτου όσον αφορά την επίσκεψη της Φρόσος Κυριάκου και τα όλα όσα συνέβησαν εκείνο το πρωινό στον Ευαγγελισμό. Θέλω να μου πεις λίγο πώς είσαι, είμαι δημοσιογράφος, λίγο πώς είναι η υγεία σου, όλα αυτά. Καλά είναι η υγεία μου. Με όλα αυτά που γίνονται, έχεις να μας πεις κάτι? Μόνο αυτό πώς, αν ισχύει ότι δέχεσαι απειλές, θέλω να μας πείτε λίγο για την υγεία της Φρόσος, πώς είναι, είμαι δημοσιογράφος. Με βλέπετε, είμαι ολόκληρη. Απλά λίγο αν ισχύουν όλα αυτά που ακούγονται για τις απειλές, ότι δέχεται απειλές. Όχι, θέλουμε δελτία τύπου χωρίς να ισχύουν. Πώς είναι γίνει, ανακοίνωση επίσημη. Τώρα γιατί να το κάνεις αυτό μέχρι σε ένα νοσοκομιακό χώρο που έχουμε πρόβλημα? Γιατί? Απλά πώς σκοπεύετε να το αντιμετωπίσετε αυτό? Ρωτήσω το δικηγόρο μας. Μπορούμε να. Υπάρχει. Απλά τουλάχιστον όλα αυτά που ακούγονται ισχύουν. Μα δεν ακούγονται, είναι γραπτές δηλώσεις. Ό,τι έχει υποθεί από εμάς και από τον δικηγόρο μας. Μία γραπτή δήλωση είναι ένα τελευταίο συγκεκριμένο. Πώς το κρίνεις? Με την άλλη κοπέλα έχετε κάποια. Με την οικογένεια του Παντελίδη έχετε κάποια επαφή? Αυτό δεν το ξέρουμε εμείς. Το ξέρετε. Τι είναι? Αν είχαμε επαφή, θα το είχαμε
Όχι, λέμε πως έχει αλλάξει κάτι. Δεν ξέρω. Το συγκεκριμένο βιντεάκι προκύπτει από το ρεπορτάζ του youweekly.gr. Πρέπει να πούμε, παιδιά, πως και αυτοί οι άνθρωποι δεν ήταν μαθημένοι στα φώτα της δημοσιότητας και καταλαβαίνετε ότι ξαφνικά από τη μία μέρα στην άλλη και για ένα τόσο δυσάρεστο και στενάχωρο γεγονός έχουν πέσει όλοι πάνω τους και ζητάνε πληροφορίες και είναι λογικό και αναμενόμενο να μην γνωρίζουν και πώς να το διαχειριστούν. Εννοείται. Και βέβαια όλα αυτά που διαβάζουμε κατά καιρούς, γιατί υπάρχουν και κάποια γραπτά, τα οποία μένουν τα γραπτά αυτά φυσικά, που μιλάνε και λένε, ας πούμε, ότι η κοπέλα γυρνάει το βράδυ, πηγαίνει σε διάφορα μπαράκια, ότι πηγαίνει και λιάζεται, πηγαίνει και... Διάφορα τέτοια ακούμε. Δεν ισχύει τίποτα, παιδιά, από όλα αυτά. Δηλαδή, το είδατε το κορίτσι, φάνηκε νομίζω και από αυτό που, από την εικόνα της, ότι δεν είναι μια κοπέλα η οποία είναι σαν τα κρύα τα νερά, έτσι, μια πανέμορφη κοπέλα, η οποία αυτή τη στιγμή περνάει το δικό της δράμα. Το δικό της όμως. Δεν έχει δύναμη ψυχής, ούτε να αντέξει παραπάνω δράμα, ούτε να μπορέσει να ξεπεράσει ακόμα και το δικό της μαρτύριο που ζει. Γιατί αυτό το να βρεθούμε ξαφνικά από τη μία στιγμή στην άλλη και από εκεί που περνάμε τι ωραία, τι καλά, γιατί η κοπέλα είχε τη δουλειά της, ήταν μια χαρά, είχε το δικό της ρυθμό ζωής και ξαφνικά να βρεθεί, να τρέχει στα νοσοκομεία, να πρέπει να αντιμετωπίσει όλη αυτή την κατάσταση, το χαμό, βασικότατο, το χαμό, την απώλεια του φίλου της, έτσι. Και όλο αυτό, επαναλαμβάνω, γιατί αυτό είναι το βασικότερο που έχουμε δει και έχουμε ζήσει την εμπειρία. Δηλαδή, φέρετε το λίγο στο μυαλό σας. Μα και μια εικόνα είναι 1000 λέξεις και η κοπέλα είναι εμφανώς καταβεβλημένη. Αυτό δεν μπορεί να το αμφισβητήσει κανείς. Τζόρτζ, έχουμε καταλάβει, ξέρουμε γιατί δεν έχουν έρθει σε επαφή με την οικογένεια Παντελίδη. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ νωρίς, Παναγιώτη, να γίνει κάτι τέτοιο ακόμα. Θεωρώ ότι είναι αυτό που λέω και ξαναλέω, ότι πρέπει να περάσουν το δικό τους μαρτύριο πρώτα, να ανέβουν το δικό τους Γολγοθά και τον ανεβαίνουν, νομίζω, με έναν ιδιαίτερο τρόπο. Και νομίζω ότι ο τρόπος που το ανεβαίνουν είναι ιδιαίτερα ήρεμος και ήσυχος, χωρίς να ενοχλούν κανένα, και προσπαθούν οι άνθρωποι να βρούνε τα πατήματά τους αυτή τη στιγμή και να μπορέσουν να προχωρήσουν στη ζωή. Θεωρώ ότι από ένα σημείο και μετά, γι' αυτό είπα ότι είναι πάρα πολύ σύντομο το χρονικό διάστημα, θεωρώ ότι από ένα χρονικό σημείο και μετά θα αρχίσουν να συνειδητοποιήσουν τι ακριβώς γίνεται και να έρθουν στην επαφή, γιατί σκέψου ότι και η οικογένεια Παντελίδη ζει ένα πολύ πολύ μεγάλο δράμα αυτή τη στιγμή. Δεν έχει, όχι τη διάθεση. Αυτό ακριβώς λόγω του δεν δράματος. έχει ούτε καν, ας πούμε, την ψυχική ηρεμία να έρθει σε επαφή. Οι άνθρωποι είναι σε κατάσταση τρέλας. Εννοείται. Απλά από την άλλη πλευρά την ανάγκη να συμπαρασταθούν. Δηλαδή ήταν μαζί σε ένα αυτοκίνητο τα παιδιά τους και τους συνέβη κάτι τραγικό. Αυτό τους έκανε, τους χώρισε σε στρατόπεδα. Όχι, δεν το πιστεύω. Είναι πολύ νωρίς, πιστεύω. Είναι όταν ένας άνθρωπος νέος φεύγει από τη ζωή, είναι πολύ δύσκολο. Τι θα πας να του πεις, κουράγιο, υπομονή? Όπως τόσος κόσμος πλησίασε να πει κουράγιο και υπομονή, ρε παιδιά. Δηλαδή η μάνα η μία πήγε να πιάσει τη μάνα την άλλη να της πει. Η οικογένεια Παντελίδη ισχυρίζεται όμως ότι δεν οδηγούσε ο ίδιος ο Παντελής, οπότε. Αυτό, παιδιά, έχει αποδειχθεί τώρα από τους πραγματογνώμονες και όλα αυτά που είπανε. Αποδείχθηκαν κάποια πράγματα. Λοιπόν, από εκεί και μετά καταλαβαίνω και κατανοώ και σε κανέναν γονιό να μην τύχει τέτοιο πράγμα, αλλά καταλαβαίνω ότι ο καθένας στο μυαλό του για το δικό του το παιδί έχει άλλα πράγματα, άλλα σκέφτεται και άλλα θα ήθελε να είναι. Δεν είναι έτσι, για την ώρα τουλάχιστον, και όπως έχει αποδειχτεί και όπως μας λένε, αλλά από εκεί και μετά είναι αυτό που είπα, ότι κάθε οικογένεια αυτή τη στιγμή, από τις τρεις αυτές οικογένειες, κουβαλάει το δικό της σταυρό. Και θα συνεχίσει να το κουβαλάει για μεγάλο χρονικό διάστημα. Οπότε, όπως καταλαβαίνεις, κλείνει η πόρτα τους και δεν θέλουν να μιλήσουν σε άνθρωπο, να δούνε άνθρωπο. Εγώ να σας πω ότι δεν είναι η πρώτη φορά που έχουμε απαθανατήσει τη Φρόσο την Κυριάκου. Είναι η δεύτερη φορά το site, το YouWeekly,
Έχει άλλη μια φορά πριν από 10-15 μέρες αποθανατήσει τη συγκεκριμένη κοπέλα που βγήκε για πρώτη φορά από το σπίτι της. Γιατί να σας πω το εξής, όλα αυτά προκύπτουν μετά από ρεπορτάζ που έχει κάνει και ο δικός μας ο συντάκτης, ο Ανδρέας Θεοδόρου, ο οποίος ξεροστάλιασε το παιδί, κυριολεκτικά παιδιά στην πόρτα της. Παιδιά, να σας πω κάτι, και το πώς διαχειρίζεται ο κάθε άνθρωπος μια κατάσταση είναι πολύ διαφορετικός. Εννοείται, αλλά να σου πω κάτι, Όλγα μου, όταν γράφονται διάφορα τέτοια μυθεύματα, τα οποία είναι στο σατανικό μυαλό κάποιου, δεν ξέρω, όταν ακούς, ας πούμε, ότι ήταν το προηγούμενο βράδυ και τάπινε σε ένα μπαράκι στη Γλυφάδα, ή ότι ήταν και πήγε περίπατο με τις φίλες της και την είδαμε στην τάδε καφετέρια στο Παγκράτη. Παιδιά, δεν γίνονται αυτά. Δεν γίνονται, πρέπει να είσαι τελείως, δηλαδή, ζών, συγγνώμη, για να μην αισθάνεσαι και να μην νιώθεις, και μιλάμε τώρα για πληγωμένο άνθρωπο. Ναι, και ενδεχομένως να σας πω κάτι. Ακόμα και βέβαια αυτό που είπα, ότι είναι τόσο διαφορετικός ο τρόπος. Δηλαδή, αν κάποιον τον κάνει έστω και λίγο για ένα λεπτό στη διάρκεια της ημέρας να νιώσει καλύτερα, και αυτό θα ήταν εφικτό. Βεβαίως. Απόλυτα. Αλλά δεν συνέβη. Είναι ο τρόπος που το διαχειρίζεται ο καθένας. Ο κάθε άνθρωπος το διαχειρίζεται διαφορετικά όλο αυτό. Ισχύει. Και το Δηλαδή, σοκ είναι... μπορεί να νιώσει καλύτερα άμα πάει μια βόλτα και περπατήσει ή πάει στη θάλασσα, ας πούμε. Χρειάζεται χρόνος. Χρειάζεται πολύ χρόνος. Είναι σοκαριστικές, συγγνώμη που σε διακόπτω, αλλά είναι σοκαριστικές οι εικόνες. Δεν βιώνουμε απλά την απώλεια ενός δικού μας προσώπου. Δηλαδή δεν έφυγε ο Παντελής Παντελίδης από ευνίδιο θάνατο, από κάτι που μας είπανε, κάτι άλλο. Αποτυπώθηκε όλη αυτή η κατάσταση μπροστά της. Και ήτανε δίπλα της. Και ήταν ένας άνθρωπος δικός της. Όπως ήταν και της κοπέλας από πίσω που ήταν συνοδηγός. Αυτές οι δύο κοπέλες, αυτό που έχουν μέσα στο μυαλό τους, επαναλαμβάνω, γιατί είναι πάρα πολύ βασικό, θα χρειαστούν πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα για να το ξεπεράσουν και με τη βοήθεια βέβαια πολύ ειδικών ανθρώπων. Μπορεί κάποια πράγματα να μην ξεπεραστούν και τελείως σε αυτές τις περιπτώσεις. Ακριβώς. Ή θα ξαναμπούν σε αυτοκίνητο. Εύκολα. Όχι, δύσκολα. Πες μου εσύ. Παιδιά, είναι πάρα πολλές παράμετροι οι οποίες μην τρελαθούμε, δηλαδή, εντάξει. Σε αυτό το σημείο κλείνουμε αυτό το κεφάλαιο. Ωστόσο, παρακολουθούμε καθημερινά το τι συμβαίνει με την υπόθεση αυτή και όλες οι εκπομπές εδώ του σταθμού